Η Ένωση Αθέων παρουσιάζει τις συνεντεύξεις χωρίς Θεό, με σκοπό να γίνουν ευρύτερα γνωστές οι απόψεις των αθέων, των άθρησκων και των αγνωστικιστών που είναι μέλη της ή και όχι και θέλουν να μοιραστούν μαζί μας τις απόψεις τους σε σχέση με το Θείο. Θα παρακολουθήσετε τους προβληματισμούς και τις τοποθετήσεις διαφόρων επωνύμων αλλά και ανωνύμων πάνω στο ενδιαφέρον αυτό θέμα. Αν θελήσετε να συμμετέχετε κι εσείς στις συζητήσεις, μπορείτε να μας βρείτε στις παρακάτω διευθύνσεις. Γεια σας, σήμερα βρισκόμαστε σε ένα από τα γνωστότερα μέλη της Ένωσης Αθέων, τον Αποστόλη Λιμπερίδη, ο οποίος είναι και ένας γνωστός συγγραφέας. Γεια σου Αποστόλη, ευχαριστούμε για τη φιλοξενία. Ευχαριστώ εγώ τη τιμή που μου κάνετε. Θέλω να αρχίσουμε να μιλάμε για την αθεία. Τι είναι η αθεία? Είναι να απορρίψουμε τα μεταφυσικά σκουπίδια από το νου μας. Και αυτή η απόρριψη πώς γίνεται? Γίνεται με τη γνώση και τη φιλοσοφία. Αρκεί η γνώση να είναι επιστημονική και η φιλοσοφία η ελιστική. Η αθεία δεν είναι ούτε τρόπος ζωής, ούτε φιλοσοφικό σύστημα. Αλλά στην προσπάθειά μας να ερμηνεύσουμε τον κόσμο, δεν είμαστε υποχρεωμένοι να δεχτούμε κάποια αθεότητα. Η αθεία είναι αρετή? Η αθεία είναι αρετή γιατί ο άνθρωπος που αντιλαμβάνεται ότι είναι μέρος του όλου πρέπει να ακολουθεί κάποιους κανόνες. Αυτοί οι κανόνες είναι κοινωνικοί και ανθρώπινοι. Δεν είναι θεϊκοί. Δεν μας τους έχει δώσει κανένας Θεός. Ο άθεος όχι μόνο αλήτης δεν είναι, όπως τον χαρακτήρισε η ιστορία των πιστών εδώ και χιλιάδες χρόνια, αλλά εμπνέεται και από αρετές που σίγουρα δεν τις έχουν οι άλλοι, οι πιστοί. Γιατί οι πιστοί δέχονται το σωστό μόνο αυτό που τους ανταμείβει και αυτό που δεν τους τρομάζει για να τους στείλει στην κόλαση. Εκτός από το blog και τις εικονογραφημένες αυτές οι ιστορίες που έχεις ετοιμάσει, έχεις φτιάξει κάποια βιβλία, έχεις γράψει κάποια βιβλία και ποια είναι αυτά? Για την ώρα έχω 3 και άλλα 3 βιβλία που είναι στα σκαριά. Εν πάση περιπτώσει, το πρώτο ήταν ένα μυθιστόρημα επιστημονικής φαντασίας που αναφέρεται στο 1640, την εποχή που δικάζανε τον Γαλιλαίο. Το δεύτερο ήταν το Χαλκεύοντας την ιστορία, που πήγε πάρα πολύ καλά. Το έχω διαβάσει και μου άρεσε και πολύ αυτό. Πήγε πάρα πολύ καλά και αυτό αναφέρεται από την εποχή των Μακαβαίων, 200 πριν τη χρονολόγησή μας, μέχρι μετά την Επανάσταση, μέχρι το θάνατο, την καταδίκη μάλλον, του Θεόφιλου Καΐρη. Το τρίτο είναι οι φιλοσοφικές σχολές της αρχαίας Ελλάδας. Αυτό ήταν συμπλήρωμα στο άλλο, αλλά επειδή και τα δύο μαζί βγαίναν περίπου 1000 σελίδες, γι' αυτό το κάνουμε σε 2 τόμους, για να ξέρουμε και από πού προήλθε ο χριστιανισμός. Την κοινωνία μας αυτή τη στιγμή την ταλανίζει ένα μεγάλο πρόβλημα. Το πρόβλημα της αγιρτίας και του τσαρλατανισμού. Δεν μ' αρέσει επουδενή να μιλάει κάποιος από την πλευρά της επιστήμης και να μπλέκει μέσα φαντάσματα, ζώδια, μάτι και όλα αυτά τα παραψυχολογικά. Δαιμονίες, εξορκισμούς και τέτοια. Τι είναι η ψυχή για σένα? Οι ρίζες της ψυχής, της άνοιμα, είναι τόσο παλιές που είναι πολύ λυπηρό τον 21ο αιώνα ακόμα να πιστεύουμε σε αυτά. Οι πρωτόγονοι χρησιμοποίησαν πρώτοι την άνοιμα για να εκφράσουν ότι είναι μια πνοή που έχει μέσα ο άνθρωπος και βγαίνει. Μέχρι και σήμερα αυτοί που χασμουριούνται νομίζουν ότι θα τους βγει η ψυχή και ή σταυρώνουν το στόμα ή κλείνουν το στόμα. Και όταν πάβει να υπάρχει ένας άνθρωπος, τι γίνεται? Όταν πάβει να υπάρχει είναι ακριβώς η ίδια κατάσταση που πριν δεν υπήρχε. Πώς θα νιώθουμε όταν θα πεθάνουμε? Θα νιώθουμε όπως ήμασταν πριν γεννηθούμε. Τίποτα. Ένα τίποτα. Τι γνώμη έχεις για την καύση? Επειδή πολύς λόγος γίνεται τα τελευταία χρόνια και ακόμα δεν υπάρχει αποτεφρωτήριο. Από το να κρατάμε τα κόκαλα, να ξέρουμε ότι μέχρι να φτάσουμε σε εκείνο το σημείο να μπουν σε ένα οστεοφυλάκιο, να ξέρουμε ότι τον άνθρωπό μας τον τρώνε τα σκουλίκια και μετά να πληρώνουμε και να κρατάμε τα κόκαλα, το θεωρώ ανόητο. Και η γνώμη σου για την εκοσμίκευση του κράτους? Η Εκκλησία έχει τέτοια μεγάλη δύναμη γιατί έχει τους ψηφοφόρους. Είναι το διπλό ξύφος
που κυβερνά τον κόσμο, το πολιτικό και το εκκλησιαστικό. Όσο και να τα χωρίζεις, αυτοί πάντα θα βρουν έναν τρόπο να σε αλωτριώνουν. Σίγουρα θα αλλάξουν πολλά, αλλά μην νομίζουμε ότι αν δεν μάθουμε να ερμηνεύουμε σωστά και επιστημονικά τον κόσμο, ότι θα αλλάξει τίποτα. Αυτή είναι εδώ τη Καινή Διαθήκη που μας δώσανε στο στρατό. Όχι ότι πριν πίστευα, αλλά δεν είχα τις γνώσεις. Όταν μου δώσαν όμως αυτό, σε όλους το δώσαν. Όλοι το πετάξαν. Όσοι το πετάξαν παράμειναν χριστιανοί. Μόνο εγώ το κράτησα. Μέχρι και 2 ώρες εκμεταλλεύτηκα και δεν βγήκα για να καθίσω. Κοίταξε πώς την έχω κάνει. Εσύ παντού σημειωμένη και με παραπομπές. Και... Έτσι. Από τότε άρχισε ένας αγώνας. Ποτέ δεν έχω ανοίξει βιβλίο χωρίς να κρατώ στυλό. Χωρίς να σημειώνω, χωρίς να παραπέμπω. Άρα συμπεραίνουμε ότι όποιος διαβάσει τη βίβλο γίνεται άθεος. Σίγουρα. Ούτε οι παπάδες την έχουν διαβάσει. Ένα πράγμα που με ενοχλεί, που το βλέπω στο διαδίκτυο, είναι να χλευάζουν με το παραμικρό οι ιερείς και οτιδήποτε έχει σχέση με θρησκεία. Αυτοί συνήθως είναι αυτοί που δεν γνωρίζουν. Νομίζουν ότι χλευάζοντας θα δείξουν ότι είναι άθεοι. Δεν είναι αυτό η αθεία. Γι' αυτό και λέω ότι η αθεία είναι αιρετή. Με το να χλευάζεις δείχνεις πόσο ανόητος είσαι εσύ. Τι είναι αυτό το μηχάνημα? Αυτό είναι μια φωτογραφική μηχανή Kirlian. Χωρίς φακό? Δεν έχει φακό, είναι ηλεκτρονική. Και πώς λειτουργεί? Αντί του φωτός χρησιμοποιούμε ένα ηλεκτροστατικό πεδίο. Φωτογραφίζει, λένε αυτοί, την ψυχή. Φωτογραφίες ψυχής. Το ανακάλυψε ο Νταβίδοβιτς Kirlian από το Κράσονταρ της Σιβηρίας το 1939 και ορισμένοι οι δήμονες εδώ θελήσανε να... Οι δήμονες εντός εισαγωγικών. Οι δήμονες, ναι, εντός εισαγωγικών. Ότι όρισε άλλη μια απόδειξη ότι υπάρχει ψυχή. Αυτή εδώ η πλάκα είναι που εφαρμόζουμε ένα ηλεκτροστατικό πεδίο υψηλής στάσης, 18.000 βολτ, με ελεγχόμενη συχνότητα, με χρονοδιακόπτη. Χρησιμοποιούμε ένα πλεξικλάς για να μας χτυπήσει το ρεύμα. Εδώ πάνω βάζουμε το φιλμ, το ρεντικό, γι' αυτό δεν πρέπει να υπάρχει φως. Πάνω από το φιλμ βάζουμε το αντικείμενο που θέλουμε να φωτογραφίσουμε. Ορίστε, ένα δάχτυλο. Αυτές οι πύρινες φλόγες που εκπέμπονται από το δάχτυλο, φαίνεται να εκπέμπονται. Αλλά στην ουσία, όσο μεγαλύτερη υγρασία έχει το αντικείμενο, όσο πιο αγώγιμο είναι, τόσο περισσότεροι θα είναι οι σπινθήρες. Και η διαβάθμιση αυτή είναι με τα χρώματα. Θα αρχίζει από το μπλε και θα πηγαίνει προς το κόκκινο. Και αυτοί που λένε ότι τη διαβάζουν, υποτίθεται ότι το μπλε είναι το χρώμα της ηρεμίας και το κόκκινο είναι του εκνευρισμού και από εκεί κάνουν τις προγνώσεις τους. Κατάλαβα. Ήταν μια πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση. Ευχαριστώ και εγώ την τιμή που μου κάνετε. Ελπίζω να είναι καλοτάξιδα τα νέα σου βιβλία.